Κάποτε υπόθηκε από τον Warren Bennis, ο οποίος είναι πρωτοπόρος στην ηγετική έρευνα, ότι η ηγεσία είναι η ικανότητα να μεταφράζει κανείς το όραμα σε πραγματικότητα. Ένας προϊστάμενος μου είπε επίσης κάποτε ότι δεν κάνουμε διοίκηση για να γινόμαστε αρεστοί. Και δεν συμφώνησα φυσικά. Λοιπόν, εμείς θα συζητήσουμε για το ρόλο της ηγεσίας. Ο ρόλος της ηγεσίας είναι να παράγει περισσότερους οπαδούς ή να παράγει περισσότερους ηγέτες. Και τι διαφορά έχει ένας εγκέφαλος ενός ηγέτη από τον εγκέφαλο ενός φυσιολογικού ανθρώπου. Όλα αυτά θα τα μάθουμε στα επόμενα 35 λεπτά, για να μην κλέψω. Λοιπόν, η συζήτηση έχει τίτλο Decoding Leadership, C-Level Soft Skills for Success και θα τα συζητήσουμε όλα αυτά με την κυρία Νίνα Καλούτσα, η οποία είναι Managing Director στο Speak and Thrive by Νίνα Καλούτσα, την κυρία Μάιρα Φόλια, η οποία είναι συνειδρήτρια της πλατφόρμας Reset, τον κύριο Νίκο Παυλάκο, ο οποίος είναι CEO και συνειδητής της Orientum, τον κύριο Νικόλα Δημητριάδη, ο οποίος είναι επικεφαλής της Neuro Consulting Services και τον κύριο Φώτη Ρίγα, ο οποίος είναι και εκείνος Managing Director Recruitment Services στο Carriera Group. Και θα ξεκινήσω από τον κύριο Ρίγα, να μας πει ποιες είναι οι δεξιότητες, κύριε Ρίγα, που τελικά λείπουν από τα ηγετικά στελέχη σήμερα. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τι λείπει? Στο C-level, για να το ορίσουμε και να κάνουμε έτσι και λίγο ένα διαχωρισμό, καταρχάς θα μιλήσουμε κατά βάση για τη μικρομεσαία ελληνική επιχείρηση που είναι η ραχοκοκαλιά στην Ελλάδα. Γιατί οι μεγάλες επιχειρήσεις μπορεί να έχουν τις δυνατότητες να επιλέξουν κάποιους ανθρώπους, να έχουν δομές, να έχουν διαδικασίες, να έχουν επαγγελματίες recruiters, να έχουν τη δυνατότητα να συνεργαστούν με εταιρείες για να κάνουν σωστά μια επιλογή. Η μικρομεσαία ελληνική επιχείρηση πολλές φορές καλείται ο ίδιος ο επιχειρηματίας να διαλέξει ο ίδιος τους ανθρώπους. Οπότε εκεί καλείται να βρει αυτό που θεωρητικά θα έλεγε κάποιος τα skills και κυρίως τα soft skills, γιατί τα hard ενδεχομένως είναι ο τρόπος με τον οποίο επιλέγει. Επιλέγει κυρίως με τα hard skills και όχι με τα soft skills. Και δεν έχει και την εκπαίδευση να το κάνει ο ίδιος. Άρα πάρα πολλές φορές καλείται να διαλέξει και είναι φυσιολογικό να τον ελκύσει κάτι το οποίο του μοιάζει. Άρα διαλέγω βάσει αυτού που μου ταιριάζει πιο πολύ. Και βάσει το ότι έχω καλύψει ότι τα soft skills είναι εκεί, τα hard skills είναι εκεί, οπότε πήρα τον καλό λογιστή, πήρα τον καλό μηχανικό που θα τρέξει το εργοστάσιό μου. Αυτό που... οπότε η απάντηση είναι ότι λείπουν πολλά. Λείπουν πάρα πολλά. Λείπουν πάρα πολλά γιατί ούτε ο ίδιος έχει εκπαιδευτεί να τα ζητάει και ούτε και ο ρόλος του πολλές φορές, είτε γιατί θέλει κάτι το οποίο του αρέσει ή κάτι το οποίο μπορεί εύκολα να διοικήσει, άρα κάτι λίγο έτσι ενδεχομένως πιο κάτω από αυτόν, που είναι πολύ ανθρώπινο, πολύ φυσιολογικό να συμβεί, δεν εμβαθύνει και δεν ψάχνει πάρα πολύ τα soft skills. Είναι και κάτι περισσότερο δύσκολο να το πλασάρει κανείς για τον εαυτό του σε μια συνέντευξη, φαντάζομαι. Κοιτάξτε, οι άνθρωποι που έχουν πραγματικά skills, soft skills μπορούν. Άρα, αν έχεις ένα προσανατολισμό στο αποτέλεσμα ή έχεις leadership ικανότητες, μπορείς να τις διαχειριστείς αν πραγματικά τις έχεις και να τις δείξεις σε μια συνέντευξη ή σε μια συνεργασία με έναν επιχειρηματία. Αυτό το οποίο πραγματικά όμως, γιατί είναι σημαντικό έτσι λίγο να βλέπουμε και τι λείπει, και ήταν εκπληκτική το προηγούμενο πάνελ με τον κύριο Ιτούδη, που είπε ακριβώς αυτά τα πράγματα που λείπουν. Και λείπουν από το C-level και τα οποία πρέπει όλοι να εμβαθύνουμε πάρα πολύ και να τα ψάξουμε. Και το πιο σημαντικό για μένα είναι ο σεβασμός. Μιλάμε πάρα πολύ για diversity, μιλάμε πάρα πολύ για ESG, μιλάμε πάρα πολύ για πάρα πολλά πράγματα. Η βάση τους είναι ο σεβασμός. Δεν σεβόμαστε το περιβάλλον, δεν σεβόμαστε τη διαφορετικότητα, δεν σεβόμαστε ακόμα, αν θέλετε, το γεγονός ότι κάποιος τέλεχος από εμάς θα είναι πιο καλό, θα είναι πιο δυνατό. Λείπει προφανώς πάρα πολύ το κομμάτι της εμπάθειας, ο coach το είπε πάρα πολύ καλά, και λείπει πάρα πολύ και το κομμάτι, αν εννοείται θέλετε, τη συμπόνια, γιατί το empathy στα αγγλικά, δηλαδή το compassion. Το να καταλαβαίνω πώς νιώθει ο άλλος.
ας το πούμε πραγματικά. Ναι, την ενσυναίσθηση. Ενσυναίσθηση, εμπάθεια, πείτε το πώς. Δεν είμαι ο καλύτερος στους ορισμούς, αλλά η ουσία είναι αυτή. Να καταλαβαίνω πώς νιώθει ο άλλος. Να καταλαβαίνω ότι χθες, όπως είπε, ήπιε ένα μπουκάλι ουίσκι και δεν ήταν να πάει για προπόνηση την άλλη μέρα. Και δεν τον τιμώρησα, του είπα να μην έρθει και είπα να πάω να τον μαζέψω από εκεί που είναι. Ωραία. Θα ήθελα να πάμε στον κύριο Παυλάκο να μας πει αν γεννιέται κανείς ηγέτης ή γίνεται και αν μπορεί να καλλιεργήσει κανείς αυτές τις δεξιότητες, από ποια ηλικία είναι καλό να αρχίσει να εκπαιδεύεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση σήμερα εδώ. Είναι το $1 million question, αν γίνεται κάποιος γίνεται, έτσι. Η ηγεσία είναι κάτι το οποίο όσοι έχουμε βρεθεί σε θέσεις που έχουμε δουλέψει με ομάδες, έχουμε ηγηθεί ομάδων, είναι ίσως το πιο δύσκολο πράγμα που έχουμε κληθεί να κάνουμε. Εγώ είμαι ο CEO μιας εταιρείας η οποία ασχολείται με τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Η Orientum, ο στόχος της, το όραμά της, είναι να κάνει τους μαθητές λυκείου επαγγελματικά ευτυχισμένους μέσα από τη σωστή επιλογή σπουδών, από την κατάλληλη επιλογή σπουδών. Αυτό που βλέπουμε πάρα πολύ έντονα, εμείς δουλεύουμε πάρα πολύ με μαθητές λυκείου και φοιτητές. Και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, να τους βοηθήσουμε να βρουν τα επαγγελματικά τους ενδιαφέροντα, τα χαρακτηριστικά προσωπικότητάς τους που θα τους βοηθήσουν να επιλέξουν τις κατάλληλες σπουδές. Βλέπουμε ότι και το εκπαιδευτικό μας σύστημα, είτε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, είτε στην τριτοβάθμια, στα πανεπιστήμια, δεν ασχολείται τόσο πολύ ή έως καθόλου με αυτά που συζητάμε συνέχεια και τώρα στο τετραήμερο εδώ είναι η λέξη κλειδί, τα soft skills. Ασχολείται πάρα πολύ με τα hard skills, με αποτέλεσμα να βγάζουμε πάρα πολύ καλούς επιστήμονες, πολύ καλούς τεχνικούς γνώστες των πραγμάτων που καλούνται να δουλέψουν, αλλά όταν αυτοί οι άνθρωποι κληθούν να αλλάξουν ρόλο, γιατί όταν μιλάμε για ηγεσία, μιλάμε στην ουσία για αλλαγή ρόλου. Ένας expert σε κάτι καλείται ξαφνικά να διαχειριστεί μια ομάδα και να αναπτύξει δεξιότητες τις οποίες μέχρι τότε ενδεχομένως να μην είχε χρειαστεί να αναπτύξει. Συνήθως αυτό γίνεται εφόσον κάποιος έχει μπει στην πρώτη του ή στη δεύτερη θέση εργασίας. Δύσκολα θα δείτε μαθητές στο Λύκειο ή φοιτητές, εκτός αν έχουν συμμετάσχει σε διάφορους οργανισμούς που δεν έχουν άμεση σχέση με το τεχνικό κομμάτι του πανεπιστημίου, να έχουν αναπτύξει τέτοιες δεξιότητες. Δεν έχει χρειαστεί. Βλέπουμε λοιπόν συνεχώς παιδιά να βγαίνουν με πολύ καλές τεχνικές γνώσεις από πανεπιστημιακά τμήματα, τα οποία τα προσλαμβάνουν πολύ εύκολα οι εταιρείες και είναι και πολύ καλές προσλήψεις, αλλά ακριβώς επειδή έχουν καλή επίδοση και χρειάζεται μετά να πάνε σε ένα level παραπάνω, εκεί ξαφνικά, χωρίς να τους έχει μιλήσει κανείς και σε πρώτερες ηλικίες, βρίσκονται στην θέση. Για πολλούς από αυτά τα παιδιά είναι και δυσάρεστη θέση να διαχειριστούν ανθρώπους, να διαχειριστούν μια ομάδα. Γιατί καλούνται να κάνουν πράγματα που δεν είχαν κάνει μέχρι τότε. Ο Φώτης ο Ρήγας, με το Καριέρα έχουμε πολλά χρόνια συνεργασία και είμαστε, θα έλεγα εγώ προσωπικά, και αδερφές εταιρείες. Εμείς είμαστε το prequel της αγοράς εργασίας στην ουσία. Βλέπουμε το εξής. Είπε ο Φώτης μια πολύ ωραία κουβέντα, τη λέξη σεβασμός. Φαντάζομαι όλοι έχουμε παρακολουθήσει τους τελευταίους μήνες, το τελευταίο χρόνο. Ένα από τα βασικότερα προβλήματα στην εκπαίδευση είναι το bullying, η αύξηση της βίας κτλ. Στα σχολεία. Και συζητήθηκε πολύ και στα προηγούμενα πάνελ. Αυτό που βλέπουμε πρακτικά και από τους μαθητές που μιλάμε ή από τους μαθητές που δεν μιλάμε και τους παρακολουθούμε, είναι ότι όλη η έννοια του σεβασμού, σεβασμό στην εκπαίδευση, σεβασμό στον εκπαιδευτικό, σεβασμό στην οικογένεια, στη διαφορετικότητα, πολύ σωστά, είναι κάτι το οποίο τείνει να εκλείψει ή τέλος πάντων το αντιλαμβάνονται λίγο διαφορετικά από ό,τι το αντιλαμβάνονταν οι δικές μας γενιές. Και ακούσαμε σε προηγούμενα πάνελ πολλές συζητήσεις για το generation gap και στην αγορά εργασίας και οπουδήποτε αλλού. Εμείς αυτό το βλέπουμε από την αρχή, από εκεί που γεννιέται, που είναι η εκπαίδευση. Και συγχωρήστε με που επιμένω σε αυτό το κομμάτι. Δεν μου απαντήσετε στην ερώτηση, βέβαια. Για τα C-level, την ηλικία. Από πότε μπορεί να καλλιεργηθεί, είναι κάτι που μπορεί να το περάσουν, για παράδειγμα, και οι γονείς στα παιδιά. Με προλάβατε, αυτό θα έλεγα. Τώρα για να κλείσω, να σας δώσω την πάσα για το επόμενο. Γιατί πρέπει να μιλήσει ο επόμενος. Έτσι. Η ηλικία λοιπόν είναι για μένα η σχολική ηλικία, η εφηβεία και τα αμέσως επόμενα χρόνια. Και είναι συνδυασμός της οικογένειας και του σχολείου.
για να το κλείσω. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τώρα θα μάθουμε τι διαφορά έχει ο εγκέφαλος ενός ηγέτη από τους κανονικούς. Γιατί θα δώσω τον λόγο στον δόκτωρα Νικόλαο Δημητριάδη, ηγετική φωνή παγκοσμίως. Τα βιβλία του έχουν μεταφραστεί σε πάρα πολλές γλώσσες. Θα μας εξηγήσει αρχικά τι είναι η νευροηγεσία και πώς αυτή η νευροεπιστήμη έχει αλλάξει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε και τον ηγετικό ρόλο, αλλά και τα soft skills. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα σας δώσω ορισμό, οπότε κραστείτε σε σημειώσεις γιατί θα έχουμε εξετάσεις μετά, εντάξει. Νευροηγεσία. Τι είναι η νευροηγεσία? Η νευροηγεσία είναι η προσπάθειά μας να κατανοήσουμε καλύτερα το φαινόμενο της ηγεσίας μέσα από την νευροεπιστήμη. Θα το μεταφράσω λίγο τώρα αυτό. Τι κάνουμε? Μελετάμε πώς αλληλεπιδρά ο εγκέφαλος του ανθρώπου. Δεν είναι μόνο ο εγκέφαλος, έχει και ένα σώμα. Ο εγκέφαλος, το σώμα με το περιβάλλον και κοινωνικό και τεχνολογικό, τους ανθρώπους, τις τεχνολογίες, για να καταλάβουμε καλύτερα την ηγεσία, αλλά όχι και μόνο να την καταλάβουμε και να τη δημιουργήσουμε και καλύτερη ηγεσία. Το πρώτο πράγμα που κατανοεί κάποιος μελετώντας τον ανθρώπινο εγκέφαλο στην ηγεσία είναι το εξής. Τα soft skills είναι πιο στρατηγικά για τον εγκέφαλο από τα υπόλοιπα. Εξελικτικά μιλώντας, δηλαδή πώς εξελιχθήκαμε στην πορεία μας, η ενσυναίσθηση, μια και μιλήσαμε για έμπαθη, είναι πιο στρατηγική για τον ανθρώπινο εγκέφαλο παρά τα μαθηματικά. Ωραία. Γιατί το λέμε soft skills? Ξέρετε γιατί το λέμε soft skills? Θα πάρω και συμμετοχή του κοινού. Ξέρετε ποιος θα ονόμασε soft skills? Ο Αμερικάνικος στρατός. Θα σταματήσουμε επιτέλους στο management να δανειζόμαστε όρους από το στρατό και να δημιουργήσουμε δικούς μας? Λοιπόν, ξέρετε, και η ανθρώπινη σκέψη, η συνειδητή σκέψη που έχετε στο μυαλό σας, υπάρχει, φαίνεται τώρα, για την ενσυναίσθηση, όχι για τα μαθηματικά. Το ότι σκέφτεστε συνειδητά στο μυαλό σας είναι για να κατανοήσετε τι σκέφτεται κάποιος άλλος. Άρα η νευροεπιστήμη λέει τέλος soft skills, στρατηγικά skills, που είναι πιο σημαντικά από αυτά που θεωρούμε ίσως τεχνικά ή επικεντρώμαστε στην εκπαίδευση να τα μάθουμε. Αν μας δώσετε 5 λεπτά επιπλέον, θα μας πει και τι σκέφτεται ο καθένας από εσάς. Θα πρέπει να σου φορέσω ένα κεφαλογράφο, αλλά θα το κάνω. Ναι, πριν με εφαρμογή στο κινητό το κάνατε. Τι τώρα? Να τον γνωρίσετε μετά, θα σας κάνει διάφορα. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Φόλια. Καλημέρα. Εσείς καθημερινά έρχεστε σε επαφή με εταιρείες, μιλάτε μαζί τους, προσπαθείτε να βελτιώσετε και το εργασιακό περιβάλλον, αλλά και τις εργασιακές σχέσεις, με αποτέλεσμα να είναι πιο χαρούμενοι όλοι και να βελτιωθεί, φαντάζομαι, και σε δεύτερο χρόνο και η αποδοτικότητα. Μιλήστε μας γι' αυτό. Λοιπόν, εμείς τι εντοπίζουμε, και είναι πολύ ωραία η συζήτηση σήμερα, και θέλω να φέρω στο τραπέζι το πλαίσιο του περιβάλλοντος. Δηλαδή, μιλάμε για ηγέτες και για ηγετικές ικανότητες. Χρειάζεται να δούμε και σε τι περιβάλλον καλούνται ο κάθε ένας, καλούμαστε να ξεκλειδώσουμε αυτές τις ηγετικές μας ικανότητες. Το σύστημα δηλαδή μιας εταιρείας, θέλετε να Ακριβώς, πείτε. και το περιβάλλον γενικότερα. Εμείς αυτό που βλέπουμε και σε αυτό στοχεύουμε είναι ότι υπάρχει ένα σύννεφο που υπερκαλύπτει και επηρεάζει τα πάντα σήμερα. Επηρεάζει και το θέμα του σεβασμού, που σε αυτό αναφερθήκαμε. Έτσι, κατά τη δική μου γνώμη και κατά τη δική μας προσέγγιση και με βάση αυτά που βλέπουμε να λειτουργούν τα τελευταία 15 χρόνια. Αυτό το σύννεφο λέγεται φόβος, λέγεται ανασφάλεια. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία που μας δείχνουν ότι ο κόσμος σήμερα λειτουργεί υπό φόβο. Πρόσφατη έρευνα της EY σε συνεργασία με την Ελλάς EAP και το ΕΚΠΑ μας δείχνει ανησυχητικά στοιχεία. Περίπου το 50% των εργαζομένων νιώθουν ότι δεν μπορούν να διαχειριστούν το φόβο και το στρες τους. 3 στους 4 έχουν θυμό που δεν μπορούν να διαχειριστούν και περίπου το 75% νιώθει μια μόνιμη ανησυχία. Και οι φαρμακοποιοί λένε ότι τα ψυχοφάρμακα έχουν άνοδο 80% περίπου. Ακριβώς. Σε σχέση με το 2020, άρα αυτό από μόνο του λέει κάτι. Ακριβώς. Γιατί συμβαίνει αυτό, έτσι, γιατί παρατηρείται αυτό το φαινόμενο? Διότι είναι πολλά πράγματα, πολλοί εξωγενείς παράγοντες που συνδράμουν στο να νιώθει έτσι ο κόσμος. Πρώτα απ' όλα έχουμε πρόσβαση σε πληροφορία, συνεχόμενη. Γίνεται μια κατάχρηση της τεχνολογίας. Αυτό μας αποστασιοποιεί πολλές φορές από τον εαυτό μας, αλλά και από τους ανθρώπους γύρω μας. Υπάρχει ένα περιβάλλον γύρω μας, έξαρση πολέμων. Υπάρχει ένα περιβάλλον το οποίο συνέχεια αλλάζει. Υπάρχει και ένα εργασιακό περιβάλλον, στο οποίο, όπως έχουμε αναφερθεί και έχουμε συζητήσει, είναι η πρώτη φορά που βρίσκονται μαζί στον ίδιο χώρο 4 διαφορετικές γενιές, με ό,τι αντιφάσεις μπορεί αυτό να φέρνει. Έχουμε ένα υβριδικό μοντέλο εργασίας πλέον,
που πολλές φορές δεν ξέρουμε πότε τελειώνει η επαγγελματική ημέρα, πότε ξεκινάει η προσωπική μας ζωή. Και όλα αυτά δημιουργούν ένα πλαίσιο στο οποίο ο κόσμος έχει ενεργοποιήσει και λειτουργεί πάρα πολύ υποκατάσταση φόβου. Έχει μια αντίδραση μόνιμη σε αυτό το φόβο. Όπως ξέρει και ο κύριος Δημητριάδης, θα μας εξηγήσει πολύ καλύτερα από οποιονδήποτε, όταν ο εγκέφαλός μας φοβάται, μπαίνει σε μια διαδικασία προστασίας, η οποία επηρεάζει τη λειτουργία των ηγετικών μας ικανοτήτων. Οι οποίες ηγετικές ικανότητες μας αφορούν όλους, διότι είναι οι ανθρώπινες ποιότητες που κάνουν τη ζωή μας πιο ωραία, πιο χαρούμενη, πιο επιδραστική και αποτελεσματική σε ό,τι και αν κάνουμε. Όταν εγώ είμαι στρεσαρισμένος και φοβισμένος, μου είναι πάρα πολύ πιο δύσκολο να συνδεθώ με άλλους ανθρώπους, να έχω την ενσυναίσθηση, να νιώσω σεβασμό, διότι δεν είμαι κι εγώ καλά από μέσα μου. Και αν υπάρχουν κάποιοι εδώ τώρα που σκέφτονται, εντάξει, δεν είναι τόσο χαλιά τα πράγματα στη δική μου εταιρεία, να φέρω μια έρευνα διεθνή έρευνα της Deloitte, η οποία αναφέρει ότι ενώ το 80% των υψηλόβαθμων στελεχών πιστεύαν ότι τον τελευταίο χρόνο το well-being των εργαζομένων τους βελτιώθηκε, περισσότερο από το 50% των εργαζομένων δηλώνουν ότι χειροτέρεψε. Άρα δεν υπάρχει επαφή ανάμεσα στην ηγεσία και τα στελέχη. Ακριβώς. Υπάρχει ο φόβος, το οποίο κατά τη γνώμη μας το βλέπουμε καθημερινά, υπερκαλύπτει και επηρεάζει όλες μας τις λειτουργίες και όλα μας τα αποτελέσματα. Και παράλληλα, οι άνθρωποι που είναι στους ρόλους να λάβουν αποφάσεις γι' αυτό και να κάνουν κάτι για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα, δεν έχουν αντίληψη ή δεν έχουν πλήρη αντίληψη για το μέγεθος του θέματος και της πρόκλησης. Ωραία. Θα πάω τώρα στην κυρία Καλούτσα, η οποία επί πολλά χρόνια συνεργάζεται με ανώτερα στελέχη συμβουλευτικά και για να τους βοηθήσετε στη συγγραφή ομιλιών, αλλά και να τους βοηθήσετε να εκφέρουν καλύτερα τον ηγετικό λόγο στις ομιλίες αυτές. Θέλω να μου πείτε αν τα τελευταία χρόνια έχουν αλλάξει πράγματα σε αυτή τη συνεργασία και ποια είναι τα ζητούμενα πλέον, αν έχουν μεταβληθεί και τα ζητούμενα. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πολύ κυρία Σάπκα για την ερώτηση. Πράγματι, τα τελευταία χρόνια σε σχέση με 3, 4, 5 χρόνια πριν, δεν θα πάω πιο πίσω, έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Ο προφορικός λόγος και η προφορική επικοινωνία των ηγετών είναι εντελώς διαφορετική. 5 χρόνια πριν, οι ηγέτες χρειαζόταν να μιλάνε μόνο για κερδοφορία, για στρατηγική, για ψηφιακό ανασχηματισμό, μετασχηματισμό και παρόμοια θέματα. Υπήρχε βέβαια ως ψήγματα η ανθρωποκεντρική ηγεσία. Και ήρθε το ορόσημο της πανδημίας να τα αλλάξει όλα εν μία νυχτή. Άλλοι ηγέτες πιο γρήγορα, άλλοι πιο σταδιακά. Χρειάστηκε να αλλάξουν την επικοινωνία τους με τους εργαζόμενους και την επικοινωνία. Χρειάστηκε για πρώτη φορά στα χρονικά να ενδιαφερθούν για την υγεία των εργαζομένων, για την ασφάλεια των εργαζομένων, για τις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες μέσα στην εταιρεία τους. Χρειάστηκε να μιλήσουν με την κοινωνία, να συνδράμουν την κοινωνία, να ξεπεράσει αυτή τη λέλαπα. Και πολλοί από αυτούς τους ηγέτες για πρώτη φορά στα χρονικά και σε εβδομαδιαία βάση ξεκίνησαν να συνομιλούν μέσω βίντεο call με εργαζομένους όλων των βαθμίδων. Δεν είχε ξαναγίνει. Ουσιαστικά άνοιξαν οι πόρτες των διοικητικών ομάδων για τον κόσμο τους και για την κοινωνία. Και ερχόμαστε στο σήμερα να μιλήσουμε για την ηγεσία με ανθρωπιά. Είναι ένας νέος όρος. Παλαιότερα μιλούσαμε για την ανθρωποκεντρική ηγεσία. Υπάρχει διαφορά στην απόχρωση. Ανθρωποκεντρικός είναι ο ηγέτης ο οποίος θέτει στο επίκεντρο τον άνθρωπο και ηγέτης με ανθρωπιά είναι ο ηγέτης που έχει ο ίδιος ανθρωπιά και τη δείχνει. Και είναι 3 τα χαρακτηριστικά του ηγέτη με ανθρωπιά. Πρώτον είναι η ενσυναίσθηση, όπως είπαν και οι προηγούμενοι. Ο προφορικός λόγος με ενσυναίσθηση, η φωνή με ενσυναίσθηση είναι η φωνή που αγκαλιάζει ακόμα και όταν διαφωνεί με κατανόηση. Το δεύτερο στοιχείο που έχει ένας ηγέτης με ανθρωπιά είναι η αυθεντικότητα, δηλαδή είναι αληθινός. Και τι σημαίνει αυτό με όρους φωνής και δημόσιας ομιλίας? Ολόκληρη η υπόστασή του στηρίζει αυτά που λέει και όχι μόνο με ξύλινο λόγο να λέει κουβέντες. Και το τρίτο είναι η προσαρμοστικότητα. Οπότε σήμερα ο ηγέτης με αυτά τα 3 στοιχεία χρειάζεται να επικοινωνεί προφορικά και να μιλά για συμπερίληψη, να μιλά για το well-being που είναι σχεδόν υποχρεωτικό, θα έλεγα, να το έχουν οι μεγάλες εταιρείες. Μιλά για διαφορετικότητα, μιλά με την κοινωνία, μιλά και για θέματα του πλανήτη. Έχουμε περίπου 15 λεπτά, άρα στον επόμενο γύρο θα ήθελα 3 λεπτά ο καθένας για να μην αδικήσουμε κάποιον. Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, κύριε Ρήγα, και να μου πείτε αν αναζητούν στελέχη με αυτές τις δεξιότητες. Όπως είπα και πριν,
Είναι φυσιολογικό μια μικρομεσαία ελληνική επιχείρηση, ένας μικρομεσαίος Έλληνας επιχειρηματίας να διαλέγει αυτό που του ταιριάζει ή ασυνείδητα ή συνειδητά να διαλέγει κάτι υποδέστερα από αυτόν. Πολλές φορές βρίσκουμε κάποιους, μας λένε ότι θέλω έναν οικονομικό διευθυντή, παραδείγματος χάρη, που να ξέρει περισσότερα από μένα. Θέλω έναν διευθυντή εργοστασίου να ξέρει περισσότερα από μένα. Αλλά όταν έχει ζήσει μέσα σε αυτό το πράγμα, σίγουρα ξέρει σε βάθος πάρα πολλά πράγματα. Άρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα τελικά να νομίζεις ότι ξέρεις περισσότερα από αυτόν ή να μην επιλέξεις να κάνει τα πράγματα όπως αυτός ξέρει. Αυτό που συμβουλεύουμε πάρα πολλές φορές εμείς αυτούς τους ανθρώπους είναι να πάρουν ανθρώπους από άλλα εργασιακά περιβάλλοντα, τα οποία είναι ενδεχομένως πιο μεγάλα, διαφορετικά δομημένα, έχουν άλλες εμπειρίες, έχουν πολλαπλές εμπειρίες, έτσι ώστε να φέρουν μέσα στις επιχειρήσεις τη δική τους οπτική, τη δική τους εμπειρία για το πώς γίνονται τα πράγματα. Είτε αυτό είναι μια θέση παραγωγής, είτε είναι μια θέση πωλήσεων, μια θέση marketing, μια θέση πωλήσεων, οτιδήποτε είναι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι το μεγαλύτερο μέρος δεν ψάχνει αυτά τα πράγματα. Εστιάζουν πάρα πολύ στο να ξέρει καλά τη δουλειά. Στα τεχνικά και πάλι. Στα τεχνικά. Γι' αυτό και πάρα πολλές φορές άνθρωποι δεν βγαίνουν. Και συγχωρέστε με, αλλά επικεντρώνομαι στο κομμάτι της ραχοκοκαλιάς της ελληνικής οικονομίας, όπου εκεί αυτή η περσόνα του Έλληνα επιχειρηματία επιλέγει πάρα πολλές φορές από το δικό του κύκλο. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι οι οικογενειακές επιχειρήσεις έχουν πάρα πολλά μέλη της οικογένειας μέσα. Εκεί τίθεται βέβαια και το θέμα της διαδοχής, το οποίο είναι ένα άλλο ολόκληρο θέμα. Άλλο η διαδοχή και άλλο η επιλογή ανθρώπων που είναι κοντά μας, είναι στον πρώτο κύκλο επαφών μας. Έχετε δίκιο. Το ξέρει ο κύριος Παυλάκος, άρα εμπιστεύομαι αυτό που ξέρει γιατί είμαστε συνεργάτες. Ή είναι ο γιος της βαφτισιμιάς μου, άρα αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Έχει εμπιστοσύνη, θέλει αυτή την κάλυψη. Εκεί κανονικά πρέπει να πας και να διαλέξεις με διαδικασίες έναν άνθρωπο, να περιγράψεις με ειλικρίνεια μία θέση που πραγματικά χρειάζεται για την εταιρεία σου, να πάρεις ενδεχομένως και συμβουλές από ειδικούς για το ποια πρέπει να είναι αυτή η θέση και με ειλικρίνεια και με ταπεινότητα να το υπηρετήσεις. Και με σεβασμό, γιατί όπως είπε και χθες και ο κύριος Τσιλιβάκης σε μια ομιλία, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη καταστρατήγηση ωραρίου, μη πληρωμής υπεροριών και άλλα πράγματα τα οποία εκεί τα συναντάς. Δεν τα συναντάς στις μεγάλες επιχειρήσεις, τα συναντάς στη μικρομεσαία επιχείρηση. Άρα θα επιμείνω στο κομμάτι του να ψάξουμε ανθρώπους που προφανώς έχουν ένα διαφορετικό τρόπο δει τα hard skills, γιατί έχουν εμπειρία διαφορετική από το πώς τα έχουμε μάθει εμείς να τα κάνουμε, και να έχουν και κάποια soft skills βασικά, που είναι ο σεβασμός, που είναι η ειλικρίνεια, που είναι η ταπεινότητα, που είναι η υπομονή και όλα αυτά τα πράγματα που συζητάμε τόση ώρα. Και φυσικά αν έχει διετελέσει σε επιχειρήσεις άλλες που είναι οργανωμένες, που έχουν με οργανωμένο τρόπο εξελίξει τους ανθρώπους ή τους έχουν επιλέξει, ας βασιστούν τουλάχιστον στο γεγονός ότι κάποιοι πριν το κάνανε καλά, οπότε έτσι μπορεί να έχω κι εγώ μια καλή συνέχεια. Ωραία, να πάμε και πάλι στην εκπαίδευση και στις μικρότερες ηλικίες και να μου πείτε, κύριε Παυλάκο, αν υπάρχει ενδιαφέρον από τους μαθητές να ασχοληθούν με θέματα διοίκησης και διηγεσίας. Είναι πολύ σημαντικό για μας να μελετάμε και να καταλαβαίνουμε τι θέλουν οι Έλληνες μαθητές. Είναι στο κομμάτι της δουλειάς μας. Γι' αυτό το λόγο κάναμε μία έρευνα στην οποία είδαμε πολύ απλά για τη δεκαετία 2012-2021 ποια είναι τα επαγγελματικά ενδιαφέροντα, τα υψηλά επαγγελματικά ενδιαφέροντα των Ελλήνων μαθητών. Είναι πανελλαδική έρευνα, είναι 54.000 άτομα το δείγμα, είναι αρκετά αντιπροσωπευτικό, οπότε με αρκετή ασφάλεια έτσι ερμηνεύουμε τα αποτελέσματα. Θα σας πω μόνο 3 χαρακτηριστικά. Νούμερο 1 ενδιαφέρον στους Έλληνες μαθητές είναι η επιχειρηματικότητα. Σχεδόν 1 στους 2 θέλει να κάνει δική του δουλειά. Μην με ρωτήσετε αν ξέρει ένας μαθητής 16-17 χρονών τι σημαίνει κάνω δική μου δουλειά. Θέλει να κάνει δική του δουλειά. Θέλει την ανεξαρτησία και θέλει να βγάλει πολλά λεφτά. Αυτό είναι το μοντέλο. Βέβαια δεν θέλει να δουλεύει και πολλές ώρες όπως μας λένε στις συναντήσεις. Αυτό λίγο το ψάχνουμε να δούμε πώς μπορεί να συμβεί.
Οι επαγγελματικές κατηγορίες που μετράμε είναι 38. Νούμερο 1 λοιπόν επιχειρηματικότητα, υψηλό ενδιαφέρον. Νούμερο 3 διοίκηση. Οι Έλληνες μαθητές θέλουν να έχουν ομάδες και θέλουν να διοικούν ομάδες. Ξέρουν τι σημαίνει teamwork στο σχολείο τους? Όχι. Στο πανεπιστήμιο το μαθαίνουν? Όχι. Λίγο καλύτερα άμα κάνουν μια ομαδική εργασία. Ξαναλέω, δεν μιλάω για τους φοιτητές οι οποίοι εμπλέκονται σε διάφορες εξωπανεπιστημιακές δραστηριότητες, τις οποίες φυσικά τις προτείνουμε πάρα πολύ, γιατί μέσα στο πανεπιστήμιο δεν υπάρχει τέτοια δομή. Νούμερο 7, ενδιαφέρον στο marketing. Και κάτι που εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση, νούμερο 12, κατηγορία ενδιαφέρον στις πωλήσεις. Άμα πάω και πω αυτή τη στιγμή σε μια Ελληνίδα μαμά, το παιδί σου έχει ενδιαφέρον στις πωλήσεις, το πιο πιθανό είναι να σηκωθεί να φύγει από το γραφείο εκείνη την ώρα. Τι είναι αυτά που λέτε? Δεν θα σας πληρώσει κιόλας. Αυτό είναι το δεύτερο χειρότερο, δεν θα μας πληρώσει κιόλας, ακριβώς. Επειδή το τεστ είναι το τεστ που χρησιμοποιούμε των επαγγελματικών ενδιαφερόντων, δεν έχει ερωτήσεις στο στυλ θέλω να γίνω πολιτής, γιατί αν ρωτήσετε οποιονδήποτε και στη δική μας ηλικία, το πιο πιθανό είναι θα σας πει όχι. Και λίγα διορθώστε να κάνω λάθος. Οι ερωτήσεις περιλαμβάνουν βασικές δραστηριότητες που αντιλαμβάνονται οι μαθητές για κάθε επαγγελματική κατηγορία. Άρα, εμέσως τα παιδιά δηλώνουν ότι τους αρέσουν οι πωλήσεις. Τι είναι οι πωλήσεις? Οι πωλήσεις είναι η παρουσίαση ενός προϊόντος ή μιας ιδέας, που είναι η πολιτική εκεί, απέναντι σε κάποιους ανθρώπους και η προσπάθεια να πείσεις κάποιον ότι χρειάζεται αυτό το πράγμα για να καλύψει μια του ανάγκη. Με λίγα λόγια, για να μην καταχρώνω το χρόνο σας, οι Έλληνες μαθητές θέλουν να ασκήσουν διοίκηση, οι Έλληνες φοιτητές θέλουν να ασκήσουν διοίκηση, δυστυχώς δεν το κάνουν σε τόσο μεγάλο βαθμό. Τα τελευταία χρόνια βλέπω με πολύ μεγάλη χαρά ότι οι startup επιχειρήσεις αυξάνονται και υπάρχει και ένα οικοσύστημα το οποίο υποστηρίζει πολύ περισσότερο από τα προηγούμενα χρόνια. Φυσικά βοηθάει η τεχνολογία, δεν το συζητάμε αυτό, αλλά είναι πολύ θετικά βήματα αυτά. Στο παρελθόν η εταιρεία μας είναι από το 2004, οπότε έχουμε ένα αρκετά μεγάλο φάσμα ανθρώπων που έχουμε δει. Πριν το 2015 δεν υπήρχαν αυτά που συζητάμε τώρα. Οπότε ναι, υπάρχει αυτό το κομμάτι, υπάρχει αυτό το ενδιαφέρον. Δυστυχώς δεν καλλιεργείται από την επίσημη παιδεία, ας το πούμε, από το επίσημο σύστημα, είτε στη δευτεροβάθμια είτε στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ένα πράγμα που θα μπορούσαμε να αλλάξουμε είναι να ξεκινήσουμε από εκεί. Εγώ και από το νηπιαγωγείο θα έλεγα. Δηλαδή, η ομαδική δουλειά είναι κάτι που διδάσκεται από την πολύ μικρή ηλικία. Περισσότερη δουλειά γίνεται στο δημοτικό, να ξέρετε, παρά στο λύκειο και στο πανεπιστήμιο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Συγγνώμη για την παρέμβαση. Το σημαντικό εδώ είναι και ποια δεν θέλουνε. Γιατί ο Νίκος μας είπε ποια θέλουνε. Το εντυπωσιακό είναι ποια πράγματα δεν θέλουν να κάνουν. Πείτε μας το χειρότερο που δεν θέλουν. Τεχνικές εργασίες και φύσικη γεωργία. Όσοι είναι οι δύο τελευταίες κατηγορίες, όσοι υπολογίζουν ότι στην Ελλάδα θα επενδύσουμε στον πρωτογενή τομέα, δυστυχώς δεν υπάρχει ενδιαφέρον για να επενδύσουμε στον πρωτογενή τομέα. Πρέπει να αλλάξει το αφήγημα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα στους εγκεφάλους που ξέρω ότι σας ενδιαφέρουν όλους πάρα πολύ. Θα μας πει ο κύριος Δημητριάδης τι μελέτησε, πόσους και ποιες είναι οι διαφορές των ηγετών σε επίπεδο εγκεφάλου από τους κανονικούς. Ωραία, λοιπόν, έχουμε μελετήσει πάνω από 1.500 εγκεφάλους στελεχών παγκοσμίως. Γυναικών ή αντρών? Και τα δύο. Και ωραία η ερώτηση, θα την συζητήσουμε μετά. Και έχουμε ανακαλύψει τα εξής. Πρώτα απ' όλα μπορεί να σας φανεί παράξενο, αλλά μπορεί να έρθετε στο εργαστήρι μου να σας φορέσω έναν κεφαλογράφο. Εδώ έχεις πολύ ωραίο κεφάλι για κεφαλογράφο. Ωραίο όπως και εγώ. Λοιπόν, και μέσα σε 5 λεπτά να δούμε το επίπεδο ενσυναίσθησής σας, την αθεκτικότητά σας ως βασικές στρατηγικές εγκεφάλου. Όχι αυτά που νομίζετε εσείς για τον εαυτό σας. Αυτό είναι άλλο παραμυθάκι. Τι πραγματικά κάνει ο εγκέφαλος. Όπως επίσης και νοοτροπία και κάποια άλλα πράγματα. Λοιπόν, τα τρία και πολύ γρήγορα θα προσπαθήσω να τα πω γιατί δεν έχουμε χρόνο, που έχουμε βρει τα τελευταία χρόνια. Και θα επικεντρωθώ μόνο στην ενσυναίσθηση, μια που ξεκινήσαμε με αυτό. Πρώτον, και αυτό που είπε η κυρία Καλούτσα για την πανδημία. Μετράμε την ενσυναίσθηση με εγκεφαλογράφο παγκοσμίως από το 2017. Το 2020 δεν το μετρήσαμε γιατί είχαμε πανδημία και δεν μπορούσαμε να φέρουμε κόσμο να μετρήσουμε την ενσυναίσθηση. Αυτό που βρήκαμε είναι ότι το 2021 είχαμε πτώση 25% στην ενσυναίσθηση στον εγκέφαλο των στελεχών. Το οποίο σχεδόν διατηρήθηκε και το 2022 και από το 2023 και μετά είδαμε αύξηση, όπως και το 2024, αλλά όχι στα επίπεδα προ-πανδημίας. Και να πω και κάτι για την ενσυναίσθηση, το οποίο επίσης η νευροηγεσία έχει ανακαλύψει. Δεν υπάρχει ένα είδος ενσυναίσθησης. Ενώ μιλάμε για μία ενσυναίσθηση καθημερινά, υπάρχουν τουλάχιστον 3 εγκεφαλικά δίκτυα που μπορούμε να πούμε ότι ασχολούνται με την ενσυναίσθηση, που είναι αρκετά διαφορετικά.
Λοιπόν, πάλι θα κρατήσετε σημειώσεις για το τεστ που είπαμε. Υπάρχει αναλυτική ενσυναίσθηση, υπάρχει συναισθηματική ενσυναίσθηση, γλωσσοδέτηση στα ελληνικά λίγο, διαισθητική ενσυναίσθηση μπορούμε να το πούμε, και υπάρχει και συμπεριφορική ενσυναίσθηση. Είναι 3 διαφορετικά είδη. Αυτό που εμείς μετρήσαμε και είδαμε ότι μειώνεται είναι η συναισθηματική ενσυναίσθηση, που σημαίνει να κλαίω αν κλαις. Και αυτό που είπες, Μάρια, ότι ο φόβος στην πανδημία, η έλλειψη προσωπικής επαφής, η αβεβαιότητα έκανε τον εγκέφαλο των στελεχών να μπουν λίγο προς τα μέσα και να πούνε όπα θα επιβιώσω εγώ, οπότε ας μην κλάψω όταν κλάψει κάποιος άλλος, γιατί πρέπει να ενδιαφερθώ για μένα. Αυτό ήταν το πρώτο. Το δεύτερο που ανακαλύψαμε είναι ότι κατά μέσο όρο, ίσως αυτό να σας φανεί παράξενο και ενδιαφέρον, κατά μέσο όρο τα στελέχη έχουν καλύτερη συναισθηματική ενσυναίσθηση, πιο ακριβής από ότι αναλυτική. Δηλαδή, αν καθίσω εδώ στο τραπέζι και πω τι σκέφτεται εκεί η Μάρα, πώς αισθάνεται η Μάρα και στη γωνία και ο Γιώργος, αν το σκεφτώ, θα είμαι λιγότερο ακριβής στο να ανακαλύψω τι αισθάνονται από το να το αισθανθώ. Άρα, go with your gut. Όσο πιο ψηλά είσαι στη βαθμίδα, τόσο πιο δυνατή είναι η διαίσθησή σου. Ωραία. Και το τελευταίο, και θέλω να σας ρωτήσω κάτι, ποιοι από εσάς κάνουν διαλογισμό, mindfulness κτλ. Θα πω κάτι κακό, ναι, μπράβο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτοί που κάνουν διαλογισμό και mindfulness, κατά μέσο όρο σκοράρουν λιγότερο στην συναίσθηση από τους υπόλοιπους. Το γιατί, βρείτε με μετά να σας το πω. Εγώ την ήξερα την απάντηση, γι' αυτό είπα. Λοιπόν, πρακτικά, κυρία Φόλια, τώρα, πώς μπορεί να παρέμβει κανείς σε ένα εργασιακό περιβάλλον για να βοηθήσει να σμπρώξει τα στελέχη να αντιμετωπίσουν αυτές τις νέες προκλήσεις? Λοιπόν, εμείς ως Reset Platform, επειδή όπως σας είπα βλέπουμε ότι αυτό που πρωταγωνιστεί είναι ο φόβος και η ανασφάλεια, εκεί που επενδύουμε είναι στην καλλιέργεια της ψυχολογικής ασφάλειας. Τώρα, γιατί το κάνουμε αυτό? Για να μπορεί ο καθένας να ξεκλειδώνει στη συνέχεια το μέγιστο των ικανοτήτων του. Με τι τρόπο το κάνουμε αυτό? Το πρώτο και πιο σημαντικό είναι να καταλάβει η κάθε εταιρεία που βρίσκεται ακριβώς, να έχει αντίληψη της εικόνας. Δεν είναι λίγες οι φορές που συμμετέχουμε σε συνέδρια και παρακολουθούμε εταιρείες να μας παρουσιάζουν πραγματικά αξιοζήλευτα προγράμματα σε σχέση με την καλλιέργεια του well-being των εργαζομένων τους. Πραγματικά εντυπωσιάζομαι κι εγώ. Και μετά εργαζόμενοι αυτών των εταιρειών έρχονται σε εμάς για συνεδρίες και συζητάμε και με φίλους για να μπορέσουν να διαχειριστούν το τοξικό περιβάλλον στο οποίο εργάζονται. Άρα γίνονται πράγματα, αλλά μπορεί να μην είναι απαραίτητα όσο αποτελεσματικά χρειάζεται να είναι. Άρα η κάθε εταιρεία χρειάζεται να δημιουργήσει το χώρο, το χρόνο και την εμπιστοσύνη για να κάνει έναν ανοιχτό διάλογο με τους ανθρώπους της. Αυτό μπορεί να γίνει φυσικά και με μέσα αξιολόγησης. Εμείς έχουμε ένα επιστημονικό εργαλείο καταμέτρησης της ικανοποίησης των εργαζομένων και του well-being τους, αλλά μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους και στη συνέχεια να θέσει η εταιρεία την πρόθεση να κάνει κάτι για αυτό για να το επιλύσει. Μετά δημιουργεί μια στρατηγική προσέγγιση του θέματος. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να το κάνει κάποιος αυτό. Τώρα θα σας πω τι κάνουμε εμείς. Εμείς αντιλαμβανόμαστε ότι η καλλιέργεια της συναισθηματικής ασφάλειας είναι μια διαδικασία η οποία ξεκινάει από μέσα προς τα έξω. Αυτό λειτουργεί. Είναι πολύ ωραίο να υπάρχουν και εξωτερικά καλές συνθήκες για να νιώθουμε συναισθηματική ασφάλεια, αλλά αν ο καθένας μας δεν νιώθει από μέσα του καλά, είναι πολύ δύσκολο αυτές να έχουν ουσιαστικό αντίκτυπο στη ζωή του ανθρώπου. 2024 δεν μπορούμε να περιμένουμε εξωτερικές συνθήκες να γίνουν. Εμείς τι κάνουμε? Επειδή είναι μια διαδικασία που παίρνει χρόνο, πάμε στις εταιρείες και τους λέμε για 6 μήνες χρειάζεται να δεσμευτείτε και εσείς σαν εταιρεία, αλλά και τα στελέχη σας για 10 λεπτά την εβδομάδα να βλέπετε ένα βίντεο το οποίο, ή οποιοδήποτε εργαλείο, ένα εργαλείο το οποίο δουλεύει πάνω στην αυτογνωσία και την καλλιέργεια των δεξιοτήτων του κάθε ανθρώπου, και για 5 μήνες, μία φορά κάθε μήνα, φέρουμε όλους τους ανθρώπους που συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα στον ίδιο χώρο, κάτι το οποίο έχει τόσο μεγάλη αξία και το βλέπουμε να λειτουργεί. Ωραία. Τους φέρνουμε. Πρέπει να σας διακόψω. Ήδη και η κυρία Καλούτσα θα πει τώρα μια πρόταση, η οποία θα είναι ποιο είναι το σημαντικότερο χαρακτηριστικό ενός ηγέτη σήμερα και πώς αυτό αντανακλάται στον προφορικό λόγο. Μου κάνουν απεγνωσμένα νοήματα, πρέπει να κλείσετε πάρα. Μία κουβέντα θα πω.
Προφανώς θα πω ότι σύμφωνα με έρευνα του AIHR για το 2024 μόνο είναι 18 οι ικανότητες που χρειάζεται να έχει ένας ηγέτης. Διαφορετικές από πέρυσι και διαφορετικές θα είναι του χρόνου. Οπότε το σπουδαιότερο χαρακτηριστικό το οποίο αντανακλάται στον προφορικό λόγο του είναι να είναι self-disruptive. Δηλαδή να μπορεί να αυτοανατρέπεται, να αυτοαναιρείται, να ξεχνάει αυτά που ήξερε και να μπορεί όσο ο εγκέφαλός του το επιτρέπει να μαθαίνει καινούρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.